Πολλές φορές για να κάνουμε μία ερώτηση πρέπει να χρησιμοποιήσουμε συγκεκριμένες λέξεις. Αυτές οι λέξεις μπαίνουν στην αρχή της ερώτησής μας και λέγονται ερωτηματικές. Στα ελληνικά έχουμε αρκετές. Πάμε να τις δούμε μία-μία. Γεια σου, είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Σήμερα, όπως κατάλαβες, θα κάνουμε ερωτήσεις, πολλές ερωτήσεις. Στα ελληνικά έχουμε τις εξής ερωτηματικές λέξεις. Τι, γιατί, πώς, πού, ποιος, ποια, ποιο, ποιανού, ποιανής και πόσος, πόσοι, πόσο. Είμαι σίγουρη ότι πολλές από αυτές είναι γνωστές για σένα, δηλαδή τις ξέρεις. Ξέρεις όμως να τις χρησιμοποιείς και σωστά. Πριν ξεκινήσουμε, κάνε like στο βίντεο γιατί είμαι σίγουρη ότι θα σου αρέσει. Εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπεις καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Τι είναι ερωτηματική αντωνυμία και σημαίνει ποιο πράγμα. Τι θέλεις, τι είπες, τι έφερες. Οι Έλληνες το χρησιμοποιούν όταν κάποιος τους είπε κάτι και δεν άκουσαν καλά. Τι, αν και δεν είναι και πολύ ευγενικό. Επίσης το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να μάθουμε τι λογής, τι είδους είναι κάτι. Τι άνθρωπος είναι αυτός, δηλαδή τι είδους άνθρωπος είναι, τι δώρο να σου πάρω. Το χρησιμοποιούμε για να ρωτήσουμε την ώρα, τι ώρα είναι. Και τέλος το χρησιμοποιούμε για να μάθουμε την αιτία, δηλαδή το γιατί. Τι ρωτάς, αφού ξέρεις. Τι γελάς ρε, είπα κάτι αστείο. Και πολλές φορές το χρησιμοποιούμε με την πρόθεση προς και ένα ουσιαστικό. Προς τι το γέλιο, δηλαδή γιατί γελάς, ποιος, ποια, ποιο. Το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να μάθουμε το όνομα κάποιου. Προσοχή στα τρία γένη. Ποιος είναι αυτός, ποια είναι αυτή, ποιο είναι αυτό το παιδί. Το χρησιμοποιούμε επίσης όταν θέλουμε να ξεχωρίσουμε κάτι ή κάποιον μέσα από ένα σύνολο ανθρώπων ή πραγμάτων. Σκέψου ένα σύνολο με ανθρώπους, μια ομάδα με ανθρώπους. Θα ρωτήσω, ποιος είναι ο άντρας σου, ποια είναι η κόρη σου. Ή σκέψου ένα τραπέζι γεμάτο με ποτήρια. Θα ρωτήσω, ποιο είναι το ποτήρι μου, ποιανού, ποιανής. Το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να μάθουμε σε ποιον ανήκει κάτι, ποιος είναι ο ιδιοκτήτης, ποιανού είναι αυτό το σπίτι, ποιανής είναι αυτή η τσάντα. Επίσης μπορείς να χρησιμοποιήσεις και μία άλλη συνώνυμη λέξη, το τίνος. Τίνος είναι αυτό το σπίτι, τίνος είναι αυτή η τσάντα. Πόσος, πόσοι, πόσο. Το χρησιμοποιούμε για να μάθουμε το μέγεθος, τον αριθμό, την ποσότητα, την έκταση, την αξία. Πόσους κατοίκους έχει η Ελλάδα, πόσες μέρες θα μείνεις στην Ελλάδα, πόσο καιρό μένεις στην Ελλάδα, πόσων χρόνων είσαι, πόσα κιλά μήλα θέλεις, πόσα τετραγωνικά είναι το σπίτι σου και πόσο κάνει αυτή η μπλούζα. Το γένος της αντωνυμίας αλλάζει ανάλογα με το γένος του ουσιαστικού που χρησιμοποιώ κάθε φορά. Πού το χρησιμοποιούμε για να μάθουμε τον τόπο. Πού μένεις, πού πας, πού είναι τα κλειδιά μου. Επίσης, πολλές φορές το χρησιμοποιούμε για να δείξουμε τρόπο. Για παράδειγμα,
Πού το έμαθες αυτό? Δηλαδή πώς, με ποιον τρόπο το έμαθες αυτό? Πού το σκέφτηκες αυτό ρε παιδί μου? Δηλαδή πώς το σκέφτηκες? Πώς το χρησιμοποιούμε για να μάθουμε με ποιον τρόπο, με ποιο μέσο γίνεται κάτι. Πώς κόβεις τα λαχανικά? Πώς ήρθες? Όταν θέλουμε να μάθουμε τι κάνει κάποιος, πώς αισθάνεται, πώς είσαι, πώς αισθάνεσαι, πώς είναι η μητέρα σου. Επίσης, όταν θέλουμε να μάθουμε τα χαρακτηριστικά κάποιου, πώς μοιάζει, πώς είναι εξωτερικά. Πώς είναι τα παπούτσια που αγόρασες, δηλαδή πώς μοιάζουν τα παπούτσια που αγόρασες. Πώς είναι ο άντρας της Ελένης, δηλαδή πώς μοιάζει ο άντρας της Ελένης. Και τέλος, για να ρωτήσουμε τη γνώμη κάποιου. Πώς σου φάνηκε η ταινία, δηλαδή ήταν ωραία, σου άρεσε? Προσοχή, το πού και το πώς όταν δηλώνουν ερώτηση παίρνουν τόνο. Και τέλος, γιατί. Πριν από 2 εβδομάδες έχω κάνει ένα αναλυτικό βίντεο όπου μπορείς να μάθεις πώς να απαντάς το γιατί. Θα το βρεις στο κουτί της περιγραφής. Γιατί ήρθες? Γιατί φεύγεις? Γιατί δεν πάμε σινεμά απόψε? Θέλω να μου γράψεις στα σχόλια 7 ερωτήσεις. Σε κάθε ερώτηση να χρησιμοποιήσεις και μία λέξη που έμαθες. Μέχρι θα ζούσεις μες στα αυτή. Εδώ στα φουνά και στα λαγκάδια που θες να κάνεις βίντεο. Κλαίω. Πιο ψηλά, πιο ψηλά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπεις καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Γεια!